Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να καλωσορίσουμε τηλεφωνικά την κυρία Σιδηροπούλου, την πρόεδρο των κτηνοτρόφων στο νομό μας. Σήμερα είχαν και μια έτσι ενημερωτική εκδήλωση. Θα μας εξηγήσει τι ακριβώς υπόθηκε σε αυτή, γιατί φαίνεται ότι τα υπόλοιπα θέματα μάλλον έχουν λυθεί. Βέβαια, ο Πρωθυπουργός δεν συμφωνεί με αυτές τις λύσεις που δόθηκαν επί των αγροτικών. Εξού και ότι αλλάξαμε και υπουργό και είπαμε ότι τέλος πάντων θα δώσουμε μια διαφορετική προσοχή και στη Θεσσαλία. Κυρία Σιδηροπούλου, τι κάνετε, πώς είστε? Γιατί γελάτε, κυρία Σιδηροπούλου? Καλησπέρα, τι να κάνουμε, κυρία Μωραΐτη, εμείς δουλεύουμε και άλλοι μας δουλεύουνε. Δεν μας δουλεύει κανείς. Είμαστε, τώρα μου έρχεται να πω άξιοι της μοίρας μας, αλλά να σας πω κάτι, ό,τι ανεχόμαστε αυτό μας κάνουνε. Η αλήθεια είναι πως είμαστε συνυπεύθυνοι σε πάρα πολλά πράγματα. Έτσι. Από εκεί και πέρα όμως, εντάξει, ένας μηχανισμός κρατικός και υπεύθυνος θα πρέπει να παίρνει άμεσα αποφάσεις τις ώρες που πρέπει. Ναι, αλλά και εσείς δεν τους μιλάτε για να καταλάβουν ότι υπάρχει ένα θέμα και επειδή ακριβώς δεν ξέρουν τα ζητήματα που αντιμετωπίζει η ελληνική περιφέρεια, η επαρχία δηλαδή, δεν κάνουν και κάτι. Καταλάβατε, εδώ είναι το θέμα, το ότι δεν μιλάτε. Όχι, και μιλάμε και τα καταθέτουμε και στην Αθήνα κατεβαίνουμε και τα λέμε και στην περιφέρεια όταν έρχονται τα λέμε. Νομίζω πως είναι απολύτως ενήμεροι. Το γεγονός βέβαια ότι οι υπουργοί αλλάζουν τόσο συχνά είναι ιδιαίτερα κακό για μας, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι πάμε από ενημέρωση σε ενημέρωση και όχι σε υλοποίηση. Κυρία Σιδηροπούλου, προβλημάτων. Επειδή και εσείς συμμετείχατε στις τελευταίες αγροτικές κινητοποιήσεις, νομίζω ότι το μήνυμα που στείλαμε ήταν λαθασμένο. Διότι εμφανίστηκαν συνάδελφοί σας, κτηνοτρόφοι και αγρότες, που έλεγαν στον κύριο Αυγενάκη ότι είναι όλα καλά και μη φοβάσαι, εμείς είμαστε τακτοποιημένοι. Εκεί χαλάει μάλλον το μήνυμα. Σε διαφορετική περίπτωση και θαρώ, θα το δούμε στην πράξη, ο τωρινός υπουργός από τη Θεσσαλία θα πάρει καλά μηνύματα. Γιατί κάποιοι θα είναι πάλι που θα του λένε είμαστε τακτοποιημένοι, μην ανησυχείς. Οι υπόλοιποι που είναι και οι περισσότεροι όμως και που είναι και του ιδίου κόμματος, της Νέας Δημοκρατίας δηλαδή, θα του δώσουν τα κανονικά μηνύματα. Λέω εγώ. Εύχομαι να αντιληφθεί ο νέος υπουργός την αναγκαιότητα για άμεση επίλυση προβλημάτων. Δεν υπάρχει περιθώριο χρόνου καθόλου. Mm-hmm. Εμείς αυτό καταθέτουμε και θα το πούμε και κατηδίαν φυσικά. Ναι. Από εκεί και πέρα το γεγονός ότι έχει βάλει ο κύριος Πρωθυπουργός γιατρούς σημαίνει ότι ήδη βρισκόμαστε στην εντατική. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι η πρωτογενής τομέα αυτή τη στιγμή έχει τεράστια προβλήματα δεδομένου και τα νέα δεδομένα που αντιμετωπίζουμε με την κλιματική κρίση, αλλά και όλα τα χρόνια άλλα προβλήματα που προέκυψαν τα τελευταία χρόνια. Σε εμάς βεβαίως και το θέμα των βοσκοτόπων, το οποίο ο κύριος Αυγενάκης έφυγε, θα το ξαναπούμε στον κύριο Τσιάρα. Άντε πάλι. Ναι. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Ναι. Εμείς να πούμε ότι σήμερα ενημερώσαμε τον κόσμο που είναι στο πρόγραμμα της Ελληνικής Κόκκινης Φυλής των Βοηδών για το νέο πρόγραμμα γέφυρα, γιατί το πρόγραμμά μας τελείωσε μάλλον. Ναι. Και αυτή τη στιγμή έχουμε ένα πρόγραμμα γέφυρα για να συνεχίσουμε την προσπάθειά μας. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο πραγματικά, διότι είναι η πρώτη φορά που δεν διακόπτεται ένα πρόγραμμα, οπότε να μείνει μία δουλειά ημιτελής. Εξηγήστε μας λοιπόν τι είναι αυτό το θέμα, τι είναι αυτό το ζήτημα τώρα. Κοιτάξτε, εμάς καταρχήν δώσαμε αγώνα για να έρθει το πρόγραμμα αυτό στο νομό μας. Ναι. Το έχουμε δουλέψει πάρα πολύ, έχουμε 67 παραγωγούς οι οποίοι συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα και έχουν βελτιστοποιήσει τις κτηνοτροφικές τους μονάδες σε ό,τι αφορά την ποιότητα των ζώων, των προϊόντων μάλλον που βγαίνουν από τα ζώα. Ναι. Και βεβαίως και την ασεκτικότητα. Το Κέντρο Γενετικής Βελτίωσης είναι ο άμεσος υποστηρικτής μας και συνεργάτης μας σε όλη αυτή την προσπάθεια. Ωραία. Και στόχος τώρα αυτή τη στιγμή είναι, εκτός το ότι έχουμε την πιστοποίηση των προϊόντων μας, ναι, θα πρέπει σιγά σιγά σταδιακά, γίνονται κάποιες συνομονωμένες προσπάθειες, θέλουμε να γίνουν συλλογικά όμως, ναι, έτσι ώστε να δοθεί και ένα πολύ πολύ συγκεκριμένο σήμα στα προϊόντα μας, να δουλεύονται σε πολύ συγκεκριμένα, αν θέλετε, κομμάτια του τουρισμού ως άριστα προϊόντα. Και περιγράψτε το μου λίγο αυτό. Πείτε μου ένα προϊόν για να καταλάβουμε τι ακριβώς γίνεται. Λοιπόν, εμάς, επειδή αυτή τη στιγμή εμείς δεν έχουμε τυποποιημένα προϊόντα, το δικό μας το προϊόν διαφεύγει άμεσα στην αγορά. Όμως υπάρχουν ήδη συνεννοήσεις και γίνεται, σας λέω, και μεμονωμένα. Ναι. Επειδή το προϊόν είναι άριστο, υπάρχουν συνεργασίες με κρεοπολία αλλά και ξενοδοχεία 5 αστέρων. Λοιπόν, που σημαίνει ότι εσείς το κρέας το δικό σας θα το δώσετε κάπου συγκεκριμένα.
βεβαίως και με άλλη προστιθέμενη αξία. Κάτι και σαν συμβολιακή παραγωγή, ας πούμε. Συγγνώμη, δεν άκουσα, κυρία Μωρέ. Κάτι λέω σαν συμβολιακή παραγωγή. Ξέρετε δηλαδή όχι, ότι ό,τι παράγει. Όχι. Όχι. Mm. Είναι κάτι σαν, πώς να σου το πω τώρα, όπως είναι τα πιέ προϊόντα γεωγραφικής προέλευσης, ναι, τα οποία είναι πολύ συγκεκριμένα και συγκεκριμένης ποιότητας, ελεγμένα εννοείται, ναι, από όλους τους φορείς, ναι, που εμπλέκονται, και δίνοντάς τα ένα σήμα, συγκεκριμένο σήμα προϊόντος, που αυτό θα του δίνει και την προστιθέμενη αξία, που βεβαίως για εμάς εδώ στο νομό, που είναι μεγάλο κομμάτι η ελληνική κόκκινη των βοηδών, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή, σε αυτή την οικονομική κρίση. Ακούγεται πάρα πολύ ωραίο αυτό. Να ρωτήσω κάτι. Λέτε εσείς ότι αυτό γίνεται μεμονωμένα τώρα. Θα μπορούσατε να κάνετε μια ομάδα, ένα συνεταιρισμό, δεν ξέρω πώς. Ναι, ήδη το γεγονός ότι τρέχουμε το πρόγραμμα μέσα από το σύλλογό μας, ναι, μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε τα επόμενα βήματα. Αυτό λοιπόν το πρόγραμμα Γέφυρα, που αυτή τη στιγμή τρέχει από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας, γιατί πραγματικά δεν μας σταματάει εδώ, μας στηρίζει και στη συνέχεια στο επόμενο βήμα. Το οποίο είναι ποιο? Σας είπα και πάλι, το να αναδειχθεί το προϊόν και να πάρει και σήμα και να πάρει και άλλου είδους πιστοποιήσεις. Και να πω εδώ ότι αυτή τη στιγμή έχουμε και το πρόγραμμα που είναι λίγοι οι νομοί που συμμετέχουμε στο non-antibiotics, δηλαδή τα ζώα μας, εκτός ότι είναι ελευθέρας βοσκής, δεν χρησιμοποιούν και αντιβιώσεις. Ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Το ζητά ο κόσμος, ζητά καθαρά προϊόντα, ζητά νόστιμα και ποιοτικά προϊόντα, και προς αυτή την κατεύθυνση είμαστε αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Ακούγεται τέλειο αυτό το οποίο μου περιγράφετε. Το θέμα είναι να μην σταματήσει και να μην κολλήσει. Είναι πάρα πολύ μεγάλη δουλειά, πραγματικά. Ναι. Και η αλήθεια είναι ότι βρήκαμε ανθρώπους, όπως είναι το Κέντρο Γενετικής Βελτίωσης, όπως είναι τα πανεπιστήμια, όπως είναι και το ίδιο το Υπουργείο, να το λέμε, να λέμε τα καλά. Να τα λέμε, βέβαια. Που βάζει το πρόγραμμα Γέφυρα για να πραγματικά να επιτευχθεί ο στόχος. Άρα είναι κάτι το οποίο έγινε και από το Υπουργείο, που κατάλαβαν τη σπουδαιότητα τούτου του προγράμματος και δεν το σταμάτησαν. Βεβαίως. Ήταν τα προγράμματα του ΠΑ, αλλά το γεγονός, σας λέω, επειδή γινόντουσαν και παλιά. Σταματούσανε όμως. Τώρα με αυτό το πρόγραμμα Γέφυρα και με τη συνέχιση του, ουσιαστικά κάνουμε τα επόμενα βήματα. Να πάμε δηλαδή πια στο τελικό αποτέλεσμα. Αυτό για μας είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι. Κυρία Σιδηροπούλου, πόσο άτομα μου είπατε ότι συμμετέχουν σε αυτό? Πέραν του συνδικαλιστικού οργάνου που είναι όλοι κτηνοτρόφοι, στο κομμάτι αυτό του προγράμματος Ελληνικής Κόκκινης Φυλής συμμετέχουν 67 παραγωγοί. Σε σύνολο πόσων παραγωγών οι 67? Σχεδόν σε ό,τι αφορά την ελληνική κόκκινη, ναι, σχεδόν το 80% της ελληνικής κόκκινης των σερών είναι στο πρόγραμμα. Τώρα. Και όταν μου λέτε κόκκινη φυλή, τι ακριβώς εννοείτε τώρα, γιατί το λέτε από την αρχή της συζήτησής μας? Τι είναι η κόκκινη φυλή? Λοιπόν, η ελληνική κόκκινη των βοηδών είναι, καταρχήν μιλάμε για αγελάδες, να τα πούμε λίγο απλά. Ναι, απλά. Μιλάμε για αγελάδες, οι οποίες είναι κόκκινες, είναι ελευθέρας βοσκής και απολύτως προσαρμοσμένες στις δικές μας καιρικές συνθήκες και στα δικά μας εδάφη. Ναι. Αυτό δίνει δυνατότητα άριστης επιβίωσης, αλλά και άριστης ποιότητας, δεδομένου ότι βόσκει όλα όσα έχει η ελληνική ύπαιθρος, κάτι που δεν έχουν οι βόρειες χώρες, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό είναι μια υπεροχή που έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε, μπας περιπτώσει. Άρα λοιπόν το έχουμε αυτό. Και πάμε τώρα ένα βήμα, να κάνουμε ένα βήμα παρακάτω. Πιστεύετε Βεβαίως. Ότι θα το κρατήσουμε αυτό? Γιατί κοιτάτε, πολλές φορές έχουμε ξεκινήσει πάρα πολύ μεγάλες προσπάθειες, αλλά τις σταματάμε στη μέση. Λέτε αυτό να το προχωρήσουμε, να το φτάσουμε δηλαδή στο τελικό προϊόν και στην διάθεσή του? Ναι, εγώ θέλω να πιστεύω ότι θα επιτευχθεί ο στόχος. Ναι. Γιατί σας λέω και πάλι, είναι πράγματα που εκτός την ελληνική κόκκινη που υπάρχει και σε άλλους νομούς της χώρας, αυτή τη στιγμή. Και με το νέο πρόγραμμα non-antibiotic, το οποίο είναι άνευ αντιβιώσεων, είναι ένας πάρα πολύ καλός συνδυασμός, δεδομένου ότι μιλάμε και για βιολογικά ζώα που βόσκουν έξω. Δηλαδή έχουν όλα εκείνα τα στοιχεία που το κάνουν άριστο. Αντιλαμβάνεστε πως αυτή τη στιγμή, απλά και μόνο, εάν εμείς συνεχίσουμε κάθε προσπάθεια σύμφωνα με τις υποδείξεις του Κέντρου για τη βελτίωση των ζώων αυτών, θα πάει πάρα πολύ καλά. Βεβαίως έχει να κάνει πάντα τόσο με τους παραγωγούς, έτσι, όσο και με τις συνεργασίες που
Θα κληθούμε να κάνουμε στην πορεία. Περιμένετε, θα τα κάνετε όλα αυτά. Μου μιλάτε όμως ότι είναι ελευθέρας βοσκής. Μου λέτε ότι είναι ελευθέρας βοσκής τα ζώα. Βοσκοτόπια έχουμε για να τα έχουμε ελευθέρας βοσκής. Τα βοσκοτόπια, κυρία Μωράιτη, να σας ενημερώσω, αν και νομίζω το έχουμε ξανααναφέρει, ότι το Υπουργείο ανακοίνωσε ότι θα γίνουν διαχειριστικές μελέτες βόσκησης, οφείλουν να γίνουν μέχρι το τέλος του 24, κάτι που εμείς βλέπουμε δύσκολο να γίνεται, ευχόμαστε να το πετύχουν. Πέρασε το μισό 24. Γιατί το έχουμε ανάγκη, έχουμε μεγάλο πρόβλημα οικονομικό. Ναι. Από εκεί και πέρα να πω ότι σε ό,τι αφορά τη δική μας περιφέρεια, την περιφέρεια κεντρικής Μακεδονίας, δυστυχώς μάθαμε ότι αρνείται. Ναι. Να συμμετέχει σε αυτό. Άρα, αρνείται να το κάνει η περιφέρεια και θα πάει στο Υπουργείο. Και άμα το κάνει το Υπουργείο. Και θα το κάνει το Υπουργείο. Τώρα, με ποιες διαδικασίες, δεδομένου ότι στην πρόσφατη επίσκεψη του κυρίου Αυγενάκη ακούσαμε και το περίφημο τι να κάνουμε και εμείς, άμα γίνουν λάθη, άμα δεν το αναλάβει η περιφέρεια, μας δώσανε τα φίδια μας. Μπράβο. Μήπως πρέπει πολύ γρήγορα να πάτε να συναντήσετε τον καινούργιο υπουργό και να του πείτε: προσέξτε, μας δώσαν τα φίδια με τον προηγούμενο, μην κάνετε λάθη, ή πείστε την περιφέρεια να κάνει τη δουλειά και να τελειώνουμε και να τα κάνουμε σωστά. Ναι, είναι στις προθέσεις μας αυτό το Ωραία. Πράγμα. Να πάμε, γιατί πραγματικά το θέμα των βοσκοτόπων μας είχε κάνει πάρα πολύ μεγάλη ζημία στα προγράμματα. Ναι. Και γενικά στις πληρωμές μας, το είδαμε τώρα και με τη νέα κοινή αγροτική πολιτική που τρέξανε και οι πληρωμές με τα καινούργια δεδομένα. Πραγματικά είμαστε πάρα πολύ θυγμένοι. Αλήθεια, πολλά χρήματα παρακάτω πήρατε. Όλη η Βόρεια Ελλάδα και ιδιαίτερα ο νομός Ερών, πραγματικά είναι κρίμα. Τα τελευταία χρόνια μιλάμε για, να το πω απλά, για γδάρσιμο της Βόρειας Ελλάδας. Περιμένετε, κυρία Σιδηροπούλου, γιατί από εκεί ξεκίνησε και ο καυγάς. Όταν εσείς, που είστε στα βουνά πάνω, δηλαδή είστε ενεργοί κτηνοτρόφος, σας το λέει η ψυχούλα σας, κάνετε λόγο για γδάρσιμο, δηλαδή λέτε κεντρική Μακεδονία, αλλά οι Σέρες μας έγδαραν. Εμείς μπορείτε να μου πείτε στις κινητοποιήσεις γιατί ήμασταν μια χαρά και λέγαμε μην ανησυχείς Υπουργέ μου, εμείς στις Σέρες είμαστε εντάξει. Εμείς δεν είπαμε, σε ό,τι αφορά εμάς δεν είπαμε ποτέ ότι ήμασταν καλά. Το λέγανε άλλοι συνάδελφοί σας κάτω στα Υπουργεία, δεν τους βλέπατε. Αν το λέγανε οι άλλοι συνάδελφοί μας και δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί, να βγουν και να πούνε τώρα και άλλα πράγματα. Εμείς τώρα δεν θα βγουν, είμαστε μαλωμένοι, δεν μας μιλάνε. Πολύ συγκεκριμένα και τις αλλαγές που θέλουμε στην ΚΑΠ, τις είχαμε δώσει στον κύριο Αυγενάκη, θα τις φρεσκάρουμε στον κύριο Τσιάρα. Ξέρουμε πολύ καλά το κομμάτι των βοσκοτόπων που από το 2014 έχουμε δηλαδή πραγματικά καταθέσει στην ψυχή. Τι ακριβώς δεν ήξερε το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ή τι ακριβώς δεν θα ξέρει σήμερα ο νέος υπουργός για ένα θέμα που συζητάμε από το 2014. Εσείς το συζητάτε από το 2014, αλλά όταν αλλάζουν συχνά οι υπουργοί, φυσικό και επόμενο είναι κάποια στοιχεία να χάνονται. Εσείς μιλάτε με τον Πανσεραϊκό Αγροτικό Σύλλογο. Όχι, αυτά κυρία Μωραίτη, συγχωρέστε με, είναι δικαιολογίες. Δεν μιλάμε για ένα θέμα μικρό που ενδεχομένως να μην έχει πέσει την αντίληψη του Υπουργού. Μιλάμε για ένα καυτό θέμα που το συζητάνε όλα τα κόμματα, αν θέλετε, η ίδια η κυβέρνηση. Αλλάζουν και ξαναλλάζουν οι υπουργοί με το ίδιο θέμα το οποίο το βλέπουν από μακριά. Ναι. Λοιπόν, άρα να μας εξηγήσουν τι πρόβλημα υπάρχει. Ναι, σωστό. Με τον Πανσεραϊκό Αγροτικό Σύλλογο μιλάτε? Όχι, είναι τελείως διαφορετικά τα δικά μας κομμάτια. Δεν έχουμε κάποια συνεργασία σε άλλο επίπεδο. Πώς είναι διαφορετικά κομμάτια, περιμένετε λίγο. Η γεωργία και η κτηνοτροφία δεν είναι μαζί? Πώς είναι δύο διαφορετικά κομμάτια? Όχι, κυρία Μωρέτη, να σας πω. Δεν μπορούν οι γεωργοί μας να ξέρουν τα κτηνοτροφικά θέματα, όπως και εμείς κάποια δικά τους γεωργικά πλην των ζωοτροφών που είμαστε, αν θέλετε, διαβασμένοι. Στα άλλα δεν έχουμε πλήρη γνώση. Άρα λοιπόν δεν έχουμε το ίδιο αντικείμενο. Δηλαδή εσύ, για να ρωτήσω λίγο κυρία Σιδηροπούλου, γιατί το καταλαβαίνω και αυτό που μου λέτε. Όταν πήγαινε ο Πανσεραϊκός Αγροτικός Σύλλογος κάτω στο Υπουργείο και συναντιόντουσαν εκεί με όλες τις αντιπροσωπείες. Αυτό είναι άλλο. Εσείς γιατί δεν ήσασταν πάντα μέσα? Γιατί δεν μας ήθελαν. Αυτό είναι άλλο. Τι θα πει δεν σας ήθελαν? Αυτό λέω, ότι πηγαίναν και μιλούσαν για το αγροτικό ζήτημα γενικώς. Και δεν ήταν οι κτηνοτρόφοι μέσα, που σημαίνει ότι έτσι κι αλλιώς πηγαίναμε με έλλειμμα. Γιατί αυτό ήθελα να σας πω. Θυμάστε που είχαμε καταγγείλει το γεγονός ότι δεν μπορεί να υπάρχει ανώτατο επίπεδο συνάντηση με τον Πρωθυπουργό και να μην υπάρχει ένας κτηνοτρόφος αποδεκτός από τους κτηνοτρόφους, όχι ένας κτηνοτρόφος που τον βρήκαν κάπου κάποτε. Καταλαβαίνετε ποιο ήταν το θέμα που τους έχουμε και θυμωμένους απέναντί μας τώρα? Καταλαβαίνετε ποιο είναι το θέμα? Δηλαδή, μας αρέσει εμάς να μιλάμε με τους βεριώτες για να μαθαίνουμε τα αγροτικά ζητήματα και τις εξελίξεις?
Καταλαβαίνετε τώρα γιατί είμαστε και εμείς θυμωμένοι και αυτοί θυμωμένοι, δεν μιλιόμαστε μεταξύ μας και δεν βγάζουμε και άκρη. Τι να πω, κυρία Μωρέιτα, από πλευράς μας κάναμε, δώσαμε αγώνες, είχαμε πάντα ανοιχτό μυαλό. Τώρα το πώς κάποιοι άνθρωποι αντιλαμβάνουν τα πράγματα, πραγματικά δεν ξέρω, δεν μπορώ να... Αλλά πρέπει να τα βρούμε, γιατί και μια χούφτα τόπος είμαστε και δεν έχουμε να μοιράσουμε κάτι και θα πρέπει όλοι μαζί να οργανωθούμε να είμαστε δυνατοί. Αλλιώς, κυρία Σιδηροπούλου, και θα με συγχωρέσουν οι ψυχίατροι, είμαστε του ψυχιάτρου, έτσι. Και θα με συγχωρέσει αυτή η ειδικότητα η ιατρική. Εκεί θα πρέπει να απευθυνθούμε. Σας είπα και πριν, έτσι, σε, αν θέλετε, σε κλίμα αστείου έτσι, και χιούμορ, ότι το μας βάλανε δύο γιατρούς δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, υπάρχουν θέματα σοβαρά και στο κομμάτι όλο το δικό μας του πρωτογενή τομέα, ναι. Όμως να πω εγώ ότι από πλευράς μας ως κτηνοτρόφοι θερών ουδέποτε κάναμε πίσω, ήμασταν συνεργατικοί σε όλα τα κομμάτια και πραγματικά ήταν σοκαριστική η συνάντηση εκείνη, γιατί ας υποθέσουμε ότι οι κτηνοτρόφοι των Σερών δεν ήταν αγαπητοί σε κάποιους, όμως υπήρχαν κτηνοτρόφοι από όλη την Ελλάδα. Εμείς ορίσαμε δύο μέλη από κτηνοτρόφους σε όλη την Ελλάδα, δεν τα δέχτηκαν. Λοιπόν, δεν μπορούμε εμείς να απαντήσουμε για πράγματα που δεν γνωρίζουμε. Καταθέτουμε αυτά που ξέρουμε και αυτά που ξέρουμε είναι αυτά που σας είπα. Και αυτά που ξέρουμε είναι και λίγο περίεργα, πρέπει να ομολογήσω. Και ξέρουμε γιατί δεν σας ήθελαν, και ξέρουμε γιατί δεν σας έπαιζαν, και ξέρουμε γιατί δεν σας μιλούσαν, και ξέρουμε γιατί δεν μας μιλάνε. Και ανάθεμα τώρα την τύχη. Όλα αυτά είναι λυπηρά. Εντάξει. Και δεν οδηγούν ναι, σε λύση. Ναι, ναι. Ωραία. Επομένως, έχετε την ενημέρωση αυτή, θα ακολουθήσει και κάτι άλλο, κάποια άλλη εκδήλωση, κάποια άλλη μερίδα. Όχι, στην παρούσα φάση όχι. Ωραία. Θα συνεχίσουμε λίγο το. Εμείς συνεχίζουμε το έργο μας βέβαια με τις μονάδες, γιατί πρέπει να γίνουν και κάποιες διαδικασίες άλλες. Ναι. Με μετρήσεις και τα λοιπά. Συνεχίζεται το έργο σε καθημερινή βάση. Ναι. Και βεβαίως σε τακτά χρονικά διαστήματα γίνονται ενημερώσεις όπως η σημερινή. Μήπως να κάνετε και μια επαφή με τον κύριο Τζιτζικώστα, με τον κύριο Σπυρόπουλο, να του πείτε για τους βοσκοτόπους, μήπως το αναλάβουν, μήπως το μετάνιωσαν, το ξανασκέφτηκαν. Όχι, κυρία Μωρέτη, δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητο, διότι εγώ να πω ότι σε επίπεδο του κυρίου Περιφερειάρχη είχε γίνει μια συνάντηση προς δύο ετών για το θέμα αυτό. Νομίζω ότι ήμασταν απολύτως κατανοητοί. Και δεν το δέχτηκε. Αλλά δεν πήραμε μια σαφή απάντηση. Με ποια αιτιολογία δεν το δέχτηκε? Ότι δεν έχει προσωπικό, ότι δεν έχει λεφτά, ότι δεν θέλει να εμπλακεί γιατί είναι δύσκολο το θέμα? Πού είναι το πρόβλημά μας για να καταλάβουμε? Δεν απάντησε επί της ουσίας. Γι' αυτό σας είπα, το να εκφράσει μια συμπάθεια ένας περιφερειάρχης προς έναν τομέα. Εντάξει, είναι γλυκό, είναι καλό, ωραίο, αλλά δεν επιλύει τίποτα. Δεν θέλω να το ακουμπήσουνε καν το θέμα. Μάλιστα λέγανε τότε, γιατί ήταν και πριν αλλάξει κάπου, ότι να δούμε λίγο, γιατί μέχρι και έτσι αλλιώς θα πάμε με τεχνική λύση, να το δούμε με τη νέα κτλ. Στη νέα μαθαίνουμε από τον ίδιο τον Υπουργό, αλλά και από δημοσιεύματα, αλλά και από συζητήσεις που έχουμε κάνει και με τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, υπάρχουν γενικές απαντήσεις, γενικολογίες. Καταλάβαμε. Δεν γίνεται έτσι. Καταλάβαμε. Δεν το τσάι και η συμπάθεια μας έμεινε. Οκ. Okay. Εντάξει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Σιδηροπούλου. Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Ό,τι το καλό καλύτερο. Απόγευμα. Καλό καλοκαίρι να ευχηθώ όλο τον κόσμο. Και εμείς είμαστε εδώ βράχοι. Καλή πώληση πιστοποιημένων προϊόντων, θα σας πω εγώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν.